Η εμπειρία σας που έχετε ως σαν τερματοφύλακα σε μεγάλες ομάδες όπως η Ίντερ, η Αταλάντα, η Σαμπντόρια, πιστεύετε ότι σε μια ομάδα προπονητής τερματοφυλάκων παίζει σπουδαίο ρόλο για να είναι ο ποδοσφαιριστής ευχαριστημένος στην ομάδα του? Tu mi sei una grande esperienza come un portiere a tantissime squadre. Tua opinione che l'allenatore dei portieri è un ruolo molto importante per il portiere di essere contento e di essere pronto? Sì, allora è fondamentale perché vivono insieme tutto il giorno, sempre. È un ruolo di grande responsabilità e quindi il portiere deve avere le condizioni ideali, soprattutto quelle psicologiche, quindi di essere tranquillo per potersi esprimere poi nella partita. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αρχικά γιατί ζουν μαζί, δουλεύουν μαζί καθημερινά και είναι πάρα πολύ σημαντικό για να μέσα από την καθημερινή δουλειά ο τερματοφύλακας μέσα στο παιχνίδι να είναι ψύχρεμος ώστε να μπορεί να αποδώσει αυτά που μπορεί. Θεωρείτε ότι η Ελλάδα μπορεί να φτάσει κάποια στιγμή στο επίπεδο της Ιταλίας στο θέμα της προπονητικής των τερματοφυλάκων? Πένσι και Γκρέσια που αριβάρε αλληλιβέλλο. Italiano al modo di allenamento dei portieri? Ma guarda, tutti possono farlo, sia anche gli italiani hanno passato un periodo non felice per i portieri, anche se arriva da una tradizione molto ma molto importante, però abbiamo capito, guardando anche le altre nazioni quello che facevano, non abbiamo perso le nostre radici che ci hanno portato dei risultati nella storia con i nostri portieri e siamo ripartiti bene, oggi abbiamo tanti giovani molto, molto competitivi. Όλοι μπορούν να το κάνουν, ακόμα και η Ιταλική σχολή πέρασε δύσκολες στιγμές στο παρελθόν, δεν έχασε όμως το κουράγιο της ούτε τις αρχές της, είδανε πράγματα και από τις άλλες σχολές και αυτή τη στιγμή ξανά έχουν βρει με έναν καλό ρυθμό και γι' αυτό έχουν και νέους τερματοφύλακες πολύ, πάρα πολύ καλούς και θερέλπεις. Εμπειρία από το event, η εμπειρία δικιά του, και αν θα ήθελε να πραγματοποιηθεί και του χρόνου. Qual è la tua esperienza con questo event? Come l'hai visto? Se hai la voglia di, farlo di nuovo prossimo anno? Beh, questa per noi come associazione, è un'esperienza di confronto importante, molto bella, molto stimolante. E se c'è l'opportunità sarebbe molto bello poter tornare in Grecia a sviluppare questo tipo di lavoro. Ήταν πάρα πολύ ωραία και για αυτόν προσωπικά και για τη σχολή που πρεσβεύει και αν υπήρχε δυνατότητα θα ήθελε πάρα πολύ να επιστρέψει και του χρόνου να την κάνει. Cosa ha Buffon che migliore dall'altri? Qual è la differenza fra Buffon e tutti gli altri che sono ottimi? Allora, Buffon è un portiere in quanto ha una determinazione e consapevolezza della propria capacità, della propria forza interiore di poter, si aspetta di tutto dall'avversario e per questo è sempre pronto. È uno che non ti sfida in qualsiasi situazione, lui ti sfida. Είναι ένας τερματοφύλακας ο οποίος έχει την αποτελεσματικότητα, την ικανότητα και την ψυχραιμία να περιμένει τα πάντα από τον αντίπαλο και να είναι προετοιμασμένος για τα πάντα, σε προκαλεί. Ωραία, και μια ερώτηση παρόμοια, πώς του φάνηκε του ίδιου το event και ο χώρος γενικότερα και αν θα ήθελε να ξαναέρθει. Come hai visto questo torneo? Allora, questa è una bellissima esperienza. Innanzitutto abbiamo avuto dei collaboratori come Luigi ed altri che ci hanno aiutato. Ho visto dei ragazzi che sul piano professionale sono molto diligenti, molto svegli, attenti. In più ben preparati, i principi tecnici del ruolo ci sono, in gran parte ci sono e questo già è un primo passaggio per poter educare questi ragazzi. Ήρθαμε εδώ, μας άρεσε πάρα πολύ αυτό γιατί είδαμε ότι υπάρχουν ανθρώποι και συνεργάτες όπως εμένα ανέφερε αλλά και άλλοι άνθρωποι οι οποίοι ήρθαν εδώ έχοντας ήδη τις βασικές γνώσεις που είναι το πιο βασικό και άλλο ένα εξίσου βασικό το οποίο διέκρινε είναι η θέληση που έχουν για να βελτιωθούν και να μάθουν. Με αυτούς τους ανθρώπους που έχουν τόσο μεγάλη εμπειρία στο υψηλότερο επίπεδο και ποια θεωρείτε ήταν η καλύτερη χρονιά στη δική σας καριέρα που σας βοήθησε περισσότερο? Ωραία. Θεωρώ ότι αυτή είναι μια εξαιρετική εμπειρία γιατί όπως είπατε και εσείς είναι άνθρωποι οι οποίοι προέρχονται από το υψηλότερο επίπεδο
Με βρίσκει σύμφωνο αυτό. Ιδάλλως δεν θα ήμουν και σε αυτή τη σχολή. Θεωρώ ότι η Ιταλική σχολή είναι αυτή που μου ταιριάζει εμένα περισσότερο και ότι είναι αυτή του υψηλότερου επίπεδου. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που γνώρισα τέτοιους ανθρώπους και τέτοιες προσωπικότητες. Όσον αφορά την προσωπική μου χρονιά που είπατε, ως τερματοφύλακας που ήμουν, η δική μου χρονιά ήταν η καλύτερη πριν 4 χρόνια στον Ατρόμητο που τερματίσαμε και στην τρίτη θέση του πρωταθλήματος.